Λοιπόν, Δήμητρα, πες μας ποιο είναι το θέμα. Λοιπόν, το όνομα μου είναι Δήμητρα Τσακούρη. Το μάθημα μας είναι η όραση και το θέμα μου είναι οι παθήσεις του οφθαλμού που οδηγούν σε σοβαρά προβλήματα όρασης. Λοιπόν, οι τρεις βασικές κατηγορίες των οφθαλμικών παθήσεων είναι οι κληρονομικές, οι εξωτερικές και οι παθήσεις του οφθαλμού. Οι κληρονομικές είναι το γλαύκωμα, ο καταρράκτης και ο στραβισμός. Οι κληρονομικές, οι ασθένειες εκδηλώνονται κατά τη διάρκεια της κύσης του εμβρίου, τη σχολική ηλικία, ή μπορεί να εμφανιστούν και μετά τα 20 ή τα 30 έτη. Οι εξωτερικές παθήσεις είναι η βλεφαρίτιδα, η οποία είναι η επίμονη φλεγμονή των βλεφάρων και μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές επιπλοκές, φλεγμονή των ιστών του οφθαλμού και κερατοειδούς. Τα συμπτώματα είναι ρεθισμός και κοκκίνισμα. Το χαλάζιο είναι η κίστη με ειδοδιαμενού αδένα. Είναι μια χρόνια λιποκοινωματώδη φλεγμονώδης λάδι που προκαλείται από την απόφραξη των στομίων των αδένων και τη λίμναση των σφυρματοδόνων εκρήσεων και το αποτέλεσμα είναι η θωρή όραση. Και η κρίθη μπορεί να είναι είτε εσωτερική είτε εξωτερική. Η εσωτερική κρίθη είναι ένα μικρό απόστημα που προκαλείται από οξεία στα φυλλοκοκκική λίμωξη των ειδομιανών αδένων, ενώ η εξωτερική είναι ένα οξύ μικρό σταφυλοκοκκικό απόστημα του θυλάκου. Και το πτερίγιο. Ένα τριγωνικό στρώμα ενοικιακού ιστού, το οποίο εισδύει στον κερατοειδή, στο διαρκές πρόστιο τμήμα του οφθαλμού. Στα αρχικά του στάδια παρατηρούνται γκρίζες στολότητες και το μάτι γίνεται κόκκινο και μεγαλώνει φλεγμονή. Τώρα θα δούμε και τις παθήσεις του οφθαλμού. Που είναι η μοιοπία, η υπερμετροπία, ο αστιγματισμός, η πρεσβειοπία, ο καταρράκτης, το γλαύκωμα και ο αμφισφλιστροειδής. Στη μοιοπία, οι φωτεινές ακτίνες των μακρινών αντικειμένων εστιάζονται μπροστά από τον αμφισφλιστροειδή χιτώνα και έτσι η όραση είναι ικανοποιητική για τα κοντινά αντικείμενα, αλλά όχι για τα μακρινά. Και μπορούμε να τη διορθώσουμε με τη χρήση φακών επαφής ή με τα γυαλιά. Η υπερμετροπία είναι μια διασταστική ανομαλία κατά την οποία οι ακτίνες των αντικειμένων εστιάζονται πίσω από τον αμφισφλιστροειδή με αποτέλεσμα να έχουμε θολή όραση. Και πάλι μπορούμε να βοηθηθούμε με φακούς επαφής ή με τα γυαλιά. Η υπερμετροπία και η μοιοπία οδηγούν στον αστιγματισμό. Το μάτι δεν είναι σφαιρικό, με αποτέλεσμα η όραση να μην είναι ευκρινής. Πρεσβειοπία. Ο βαθμός είναι μακρουλός προς τα πίσω και οι ακτίνες εστιάζονται πίσω από τον αμφισφλιστροειδή. Και ο καταρράκτης χαρακτηρίζεται από την θόλωση του κρυσταλλοειδούς φακού και την ομιχλώδη όραση. Τώρα θα δούμε το γλαύκωμα, που είναι ένα σοβαρό αίτιο, μια σοβαρή πάθηση. Το γλαύκωμα είναι μια ομάδα παθήσεων των ματιών, στην οποία η πίεση στο εσωτερικό του οφθαλμού προκαλεί σοβαρή βλάβη στο νεύρο, στο πίσω μέρος του ματιού. Αυτό μπορεί να οδηγήσει προοδευτικά απώλεια της περιφερειακής όρασης ή ακόμα στην πλήρη τρίπτωση του ατόμου. Του λέω να ρωτήσω κάτι. Σε τι ηλικία μπορεί κάποιος να παρουσιάσει αυτό το πράγμα, ξέρεις? Μπορεί να είναι και συνήθως όταν είναι ανοιχτή γωνία, επηρεάζει τον 2% των ανηλίκων, κυρίως στους έγχρωμους και στους ηλικιωμένους. Στους ηλικιωμένους. Ναι. Δηλαδή το γλαύκωμα δεν θα πειράξει να είναι 10 χρονών, ας πούμε, αλλά είναι ηλικιωμένο. Ναι. Οκ, ευχαριστώ. Οι τύποι γλαυκώματος είναι δύο. Κλειστής γωνίας και ανοιχτής γωνίας. Κλειστής γωνίας είναι όταν η γωνία μεταξύ του κερατοειδούς και της ήτιδας είναι κλειστή. Το γλαύκωμα της κλειστής γωνίας είναι σχετικά σπάνιο. Εμφανίζεται κυρίως στους υπερμέτροπες και στους ηλικιωμένους. Και στην ανοιχτή γωνία επηρεάζει το 2% των ενηλίκων άνω των 40 ετών. Παρουσιάζεται πιο συχνά στους ηλικιωμένους, στους έγχρωμους